Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είναι πια κοινό μυστικό ότι το νερό που πίνουμε είναι φαρμάκι, είναι δηλητήριο. Και για να μην πει κανείς ότι εμείς το λέμε αυτό, δείτε αυτά τα δημοσιεύματα. ΣΟΣ εκπέμπουν γιατροί δημόσιας υγείας του ΕΣΥ. Πίνουμε νερό δηλητήριο. Μόλιβδος, αμίαντος, χλωροφόρμιο, καρκινογόνοι υδρογονάνθρακες, ζυζανιοκτώνα είναι τα συστατικά του νερού της βρύσης που πίνουμε σε όλη τη χώρα και προκαλούν μη αναστρέψιμες βλάβες στην υγεία. Όμως, μείνετε μέχρι το τέλος αυτής της εκπομπής να δείτε τη μεγάλη προσφορά της Center Εισαγωγικής, η οποία δίνει ριζική λύση σε αυτά τα προβλήματα με το παγκοσμίως γνωστό φίλτρο νερού Olympus. Ένα φίλτρο νερού το οποίο εσείς στο τέλος θα το πάρετε εντελώς δωρεάν ή σχεδόν δωρεάν. Αντί όμως για άλλα λόγια και θεωρίες, θα σας κάνω μια σειρά από πειράματα και εσείς θα βγάλετε μόνοι σας τα συμπεράσματα. Σε αυτή την κανάτα έχουμε πάρει νερό αφιλτράριστο από τη βρύση. Γεμίζουμε ένα ποτήρι με αφιλτράριστο νερό, γεμίζουμε και ένα δεύτερο ποτήρι με αφιλτράριστο νερό και από το ίδιο νερό ρίχνουμε και στη δοκιμαστική μας φιάλη. Με τη βοήθεια του συμπιεσμένου αέρα θα προσπαθήσουμε το νερό που είναι στη δοκιμαστική φιάλη να το περάσουμε μέσα από το φίλτρο. Σε αυτό το φιαλίδιο υπάρχει ένα χημικό στοιχείο που λέγεται αντιδραστήριο χλωρίου. Ρίχνουμε μερικές σταγόνες στο φιλτρασμένο νερό και από μερικές σταγόνες στα δύο ποτήρια με το αφιλτράριστο νερό. Τα ανακατεύουμε όλα και βλέπουμε ότι το νερό που πέρασε από το φίλτρο ήρθε πεντακάθαρο στο ποτήρι μας. Τα δύο νερά στα άλλα ποτήρια που είχαν αφιλτράριστο νερό έγιναν κατακίτρινα. Γιατί σε αυτά τα δύο ποτήρια υπάρχει το χλώριο, υπάρχει το δηλητήριο, το οποίο έκανε το νερό κατακίτρινο. Αξίζει να σας δείξω και κάτι άλλο. Να δείτε τι γίνεται με τις τροφές. Αυτή είναι μια πιπεριά, την οποία τη βάζω στο αφιλτράριστο νερό, στο ποτήρι με το αφιλτράριστο νερό. Και στο πιάτο έχω λίγα κρεμμυδάκια, τα οποία τα βάζω και αυτά στο άλλο ποτήρι με το αφιλτράριστο νερό. Για να διαπιστώσουμε ότι σε χρόνο μηδέν τα δύο ποτήρια με το κατακίτρινο νερό έγιναν πεντακάθαρα. Γιατί οι τροφές ακαριέως απορρόφησαν το χλώριο από τα ποτήρια. Άρα λοιπόν δεν φτάνει μόνο να πίνουμε φιλτρασμένο νερό. Πρέπει και να μαγειρεύουμε με φιλτρασμένο νερό. Να πλένουμε τις τροφές μας. Να φτιάχνουμε το τσάι μας, το γάλα του παιδιού μας, τον καφέ μας κτλ. Γιατί το χλώριο, φίλες και φίλοι, δεν είναι τίποτε άλλο παρά η γνωστή μας χλωρίνη, την οποία τη ρίχνουμε στο σώμα μας και καίει το δέρμα μας. Τη ρίχνουμε στα ρούχα μας και ανοίγει τρύπες. Φανταστείτε πόση ζημιά κάνει το χλώριο στην καρδιά μας, στα νεφρά μας, στον εγκέφαλο, στα πνευμόνια μας και γενικά στον οργανισμό μας. Κοντολογείς, το χλώριο δεν είναι τίποτε άλλο παρά το στοιχείο που όταν το πίνουμε μέσα από το νερό μας στέλνει 10 και 15 χρόνια νωρίτερα στον άλλο κόσμο. Και μιας και μιλάμε για το χλώριο, δείτε τι λέει η Greenpeace. Χλώριο, θάνατος σε μικρές δόσεις. Καρκίνος, αποβολές, βλάβες στο σηκώτη και τα νεφρά, προβλήματα στην αναπαραγωγή και στη γονιμότητα, νευρικές παθήσεις. Και για να μείνετε άφωνοι, σας κάνω και το τελευταίο πείραμα. Βλέπετε αυτό το μπουκάλι.
έχουμε βάλει μέσα λάσπες, σκουριές, βιομηχανικά απόβλητα και ό,τι άλλο μπορεί να περάσει από το μυαλό σας. Θα το ρίξουμε πάλι στη δοκιμαστική φιάλη και θα προσπαθήσουμε και πάλι με το συμπιεσμένο αέρα να το περάσουμε μέσα από το φίλτρο μας. Για να δούμε τι θα βγάλει στο ποτήρι μας. Και βέβαια δεν πιστεύετε στα μάτια σας. Γιατί αυτό το βουρκόνερο ήρθε στο ποτήρι μας πεντακάθαρο, κρυστάλλινο. Και για να μην πει κανένας ότι κάνουμε και τίποτε μαγικές εικόνες, εγώ θα το πιω στην υγεία σας. Στην υγεία σας. Το φίλτρο νερού Olympus είναι το φίλτρο που φιλτράρει το νερό 20 φορές πιο δυνατά από κάθε άλλο φίλτρο. Και αυτό γιατί η φύσικα που φιλτράρει το νερό είναι κατασκευασμένη από υπερσυμπαγή κεραμικά υλικά, καθώς και από συμπαγή ενεργό άνθρακα. Είναι ελεγμένο από 3 πιστοποιημένα ευρωπαϊκά χημικά εργαστήρια. Από το NSF, το Εθνικό Ίδρυμα Υγιεινής των Ηνωμένων Πολιτειών σε ό,τι αφορά τον ενεργό άνθρακα, καθώς και από το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, όπως το τμήμα μικροβιολογίας, δείτε τι διαπιστώθηκε. Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, τμήμα μικροβιολογίας. Εξετάστηκε η αποτελεσματικότητα του φίλτρου νερού Olympus στην κατακράτηση των παρακάτω παθογόνων μικροοργανισμών. Σαλμονέλα, που προκαλεί τύφο ή τυφοειδή κατάσταση. Παθογόνα βακτήρια, κολοβακτηρίδια εντερικής προέλευσης, σταφυλόκοκκους, σποριογόνα βακτήρια, εντερόκοκκους. Αποτελέσματα ελέγχου. Δεν ανιχνεύθηκαν οι παραπάνω παθογόνοι μικροοργανισμοί στο μολυσμένο νερό μετά τη δίωδό του από το φίλτρο νερού Olympus. Όπως είδατε, το φίλτρο νερού Olympus κατακράτησε τα μικρόβια, γιατί οι πόροι του κεραμικού είναι 10 φορές πιο μικροί από τα μικρόβια. Και στη συνέχεια, ο κολοειδής άργυρος, το ασίμι που περιέχεται στην κεραμική φύσικα, σκότωσε τα μικρόβια και βεβαίως απολύμανε και τη συσκευή. Θα ρωτούσε κάποιος, και γιατί να πίνουμε καθαρό φιλτραρισμένο νερό? Την απάντηση στο ερώτημα τη δίνουν οι γιατροί δημόσιας υγείας, οι Greenpeace, πανεπιστήμια που διαπιστώνουν ότι το νερό της βρύσης που πίνουμε πανελλαδικά δημιουργεί μη αναστρέψιμες βλάβες στην υγεία μας, όπως καρκίνους, νεφρική ανεπάρκεια, καρδιοπάθειες κλπ. Αλλά και οι επιστήμονες να μην μας το έλεγαν. Άραγε δεν το ζούμε όλοι μας καθημερινά στα σπίτια μας? Υπάρχει σπίτι, για παράδειγμα, που να μην έχει έναν καρδιοπαθή, έναν καρκινοπαθή, έναν άνθρωπο με πρόβλημα στα νεφρά? Χώρια οι έγκυες γυναίκες, οι οποίες χάνουν το έμβριό τους τους πρώτους μήνες και πολλές φορές παθαίνουν στηρότητα. Από όλα αυτά τα δηλητήρια, όπως χλώριο, φυτοφάρμακα, μόλιβδος κτλ. Που υπάρχουν στο νερό της βρύσης και ανυποψίαστη πίνουμε καθημερινά. Άρα, το φίλτρο νερού Olympus δεν είναι ένα διακοσμητικό σκεύος για το σπίτι. Είναι ένα εργαλείο υγείας που θα μας δίνει τη δυνατότητα σε όλη μας τη ζωή να πίνουμε υγιεινό, κρυστάλλινο, ολύμπιο θα έλεγα νερό, εμείς και τα παιδιά μας.